Έχεις ακούσει ποτέ τον όρο e-nutrition? Το e-nutrition συμπεριλαμβάνεται στο e-health, το οποίο ορίζεται ως η χρήση τεχνολογικών μέσων με στόχο τη βελτίωση της υγείας. Οι δύο σημαντικότερες πτυχές του είναι η παρακολούθηση της κατανάλωσης των τροφίμων από το χρήστη και η άμεση μέτρηση της πρόσληψής του σε ενέργεια και θρεπτικά συστατικά. Το κυριότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι που θέλουν να προσέξουν τη διατροφή τους είναι η αδυναμία να κρατήσουν με συνέπεια ένα πλήρες αρχείο καταγραφής των τροφίμων που κατανάλωσαν. Το ποσοστό απόκλησης που παρατηρείται στις καταγραφές φτάνει μέχρι και 50% υποτίμηση της πραγματικής θερμιδικής πρόσληψης. Αυτό συμβαίνει γιατί η καταγραφή τροφίμων χωρίς την παρακολούθηση από κάποιον ειδικό συχνά οδηγεί σε ανακριβείς εγγραφές από μνήμη και σε υποτίμηση των μερίδων. Από τα παραπάνω, προκύπτει πως ο ρόλος του διαιτολόγου στις εφαρμογές διατροφής είναι πολύ σημαντικός για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, για τη διαχείριση της διατροφής σε πλήρως εξατομικευμένο επίπεδο. Και δεύτερον, για την αποφυγή σφαλμάτων κατά την ημερήσια καταγραφή. Το Diet One δημιουργήθηκε με σκοπό να φέρει τη νέα εποχή στο e-nutrition. Η αλληλεπίδραση του διαιτώμενου με τον διαιτολόγο του είναι συνεχής, καθώς πραγματοποιούνται online συνεδρίες και παρέχεται εξατομικευμένο πρόγραμμα διατροφής. Μέσω του Diet One App, ο διαιτώμενος μπορεί με ένα κλικ να καταγράψει ή να επεξεργαστεί τα τρόφιμα που κατανάλωσε. Παράλληλα, ο διαιτολόγος μπορεί να παρακολουθεί την πορεία του διαιτώμενου και να βελτιστοποιεί το διατροφικό πλάνο και με βάση τους στόχους που έχουν τεθεί, αλλά και με βάση τις καταγραφές που έχει λάβει. Πλέον, η διατροφή σου είναι στο χέρι σου.